Το σχολείο φιλοξενεί 42 μαθητές και 34 εκπαιδευτικούς, εκ των οποίων είναι 20 καθηγητές και 10 άτομα ειδικού προσωπικού. Διευθύντρια του σχολείου είναι η κυρία Ορφανίδου Πινελόπη και πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων είναι η κυρία Άννα Στεφάνου. Όσο αφορά το σύλλογό μας, το Σύλλογο Κρητών Βρακοφόρων Μακεδονίας, θα θέλαμε να σας πούμε ότι είναι νεοσύστατος. Ιδρύθηκε τον Απρίλιο του 2014 από μια ομάδα νέων ανθρώπων με πολλή αγάπη και όρεξη για τη διατήρηση και διάδοση της κρητικής παράδοσης. Η έδρα του Συλλόγου βρίσκεται στον Εύωσμο, στην οδό Αχιλλέως 21. Πρόεδρος και χορεδάσκαλος του Συλλόγου Κρητών Βρακοφόρων Μακεδονίας είναι ο κύριος Παναγιώτης Βαρότσης, ο οποίος δυστυχώς απουσιάζει σήμερα λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων. Επίσης, θα θέλαμε να σας κάνουμε γνωστό ότι το συγκεκριμένο σχολείο της περιοχής μας αντιμετωπίζει σοβαρά προβλήματα, καθώς οι χώροι του εργαστηρίου δεν πληρούν τις προδιαγραφές για να φιλοξενούν εκπαιδευόμενα άτομα με ειδικές ανάγκες. Ας προσπαθήσουμε λοιπόν όλοι μαζί να βοηθήσουμε όσο μπορούμε για να συγκεντρωθούν χρήματα για αυτά τα παιδιά στα κουμπαρά που διαθέτει το σχολείο στην είσοδο του πολιτιστικού κέντρου και στη λαχιοφόρο αγορά που θα ακολουθήσει αργότερα. Τέλος, να εμψυχώσουμε όλοι μας τις οικογένειες των παιδιών αυτών, οι οποίες έχουν πολύ δύναμη και αγάπη μέσα τους και είναι αφανείς ήρωες. Τους αξίζει λοιπόν ένα χειροκρότημα. Από την πλευρά του σχολείου και των καθηγητών σας καλωσορίζουμε. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με ένα μικρό σποτάκι που θα προσπαθήσετε λίγο να δείτε εδώ. Είναι για προβληματισμό και στη συνέχεια τα παιδιά θα σας παρουσιάσουν τη δουλειά που έχουν ετοιμάσει, ξεκινώντας πρώτα με ένα μουσικοχορευτικό, τον Παλιάτσο.